Από ό,τι βλέπετε έχω αρχίσει ήδη. 2 λεπτά. Εμπαπέ. Τι 2 λεπτά ρε. Τίποτα, απλά κάνουμε διαγωνισμό. Εμπαπέ. Πολύ καλή Μίλαν. 2 λεπτά. Πάμε. Έλα ρε. Τώρα βρήκες. Έλα, μη σταματήσει μπρο, δεν θέλω. Έλα, προχώρησε λιγάκι. Να φτάσει στο 3 λεπτό. Μπράβο ρε Ντοναρούμα. Οπα, το φάγα. Τι έχασε παιδιά, το είδατε. Και Το είδατε 2 παιδιά. λεπτά άντεξε το σπίντερ σου. Μισό λεπτό.